την καθαρή Δευτέρα πρέπει να εργαζόμαστε, ουσιαστικά δεν είναι αργία. Δηλαδή δεν είναι μια γιορτή, αλλά υπάρχει το έθιμον, η συνήθεια, το έθιμον. Όπως την Κυριακή της Τυρινής έχουμε αργία, οι άνθρωποι βγαίνουν έξω, κάνουν περίπατο ή ό,τι άλλο, έτσι καθιερώθηκε σαν αργία, με την έννοια να κάνουμε τον περίπατό μας. Στην πραγματικότητα όμως, σαν αργία θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί να πάμε το πρωί τη Δευτέρα, την καθαρή Δευτέρα στην εκκλησία, να ακούσουμε την ακολουθία αυτή, η οποία είναι διαφορετική από ό,τι άλλο, από άλλες μέρες εκτός Σαρακοστής, να πάμε το απόγευμα, έχει και Ευαγγέλιο το απόγευμα, να ακούσουμε την ακολουθία, έχει ξεκινάει ο μεγάλος κανόνας κλπ. Αν θέλετε, πηγαίνετε καθαρή Δευτέρα το πρωί σε μία εκκλησία, δεν θα δείτε κανέναν. Αν υποτεθεί λοιπόν ότι θα διατηρούσαμε αργία για να πάμε στην εκκλησία, καλώς. Αλλά εάν όμως διατηρούμε αργία για να λερώσουμε αυτήν τη Δευτέρα, τότε κακώς. Τότε είναι προτιμότερο να μέναμε σπίτι μας και να κάναμε τις δουλειές μας, παρά να βγούμε έξω και να λερώσουμε την ημέρα αυτή, η οποία απαιτεί, αν το θέλετε, και αρκετή περισυλλογή. Δεν σας είπα ότι η πιο βρώμικη Δευτέρα του χρόνου είναι η καθαρά Δευτέρα? Ακόμη η Τσικνοπέμπτη, γιατί τη γιορτάζουμε? Δεν ξέρω τι είναι η Τσικνοπέμπτη. Φαίνεται θα τσίκνωσε καμιά φορά καμιά στο φαΐ εκείνη την Πέμπτη, θα έγινε καμιά ιστορία, δεν ξέρω. Σας βεβαιώνω, δεν ξέρω. Απλώς ευκαιρίες είναι για να γιορτάζουμε, να χορεύουμε, να τρώμε και να πίνουμε και να ασωτεύουμε. Αυτά και με την Τσικνοπέμπτη.